Βάγιο το βαγιό, τρώνε ψάρι και κολλιό. Και την άλλη Κυριακή τρώνε το παχύτ αρνί. Με τη φλάσκα το κρασί, με το φούρνο τα ψωμιά, με το κάνιστρο τα αυγά. Την μέρα του Πάσχα ήταν η γιορτή μεγάλη. Η λαμπρή, την λέγανε η λαμπρή. Περιμέναμε πώς και πώς να φορέσουμε τα καλά μας. Είμαστε παιδάκια. Μας κάνανε το καλό μας φουστανάκι, την καλή μας ζακετούλα, θυμάμαι, τα παπούτσια, τα καλτσάκια, όλα καινούρια έπρεπε να είναι. Όπως και τα Χριστούγεννα, έτσι, όλα καινούρια. Και δεν απαγορευόταν να τα βάλουμε πριν να έρθει η λαμπρή. Έπρεπε να τα βάλουν πρώτα τη λαμπρή. Και μετά έχει μάνα φυλαμμένα κάτω ωραία παπουτσάκια, βραχιολέτα, θυμάμαι ακόμα. Είχε δώσει μια τσάντα άσπρη. Και σηκωνόμουν τη νύχτα και τα βλέπα. Και δεν μ' άφηνε να τα βάλω. Να τα βάλεις, λέει, τη λαμπρή. Και μετά θα τα φορέσεις, ακούς πράγματα. Και περιμέναμε πλέον. Και μόλις χτυπούσε η καμπάνα για την αγάπη, τι ώρα χτυπούσε, 10 η ώρα, δεν ξέρω τι γινόταν η αγάπη. Τότε πριν το μεσημέρι, όπως γινόταν, πήγαινε όλος ο κόσμος στην εκκλησία τότε. Και όλοι φορούσαν τα καλάντων, οι μικροί, μεγάλοι. Πηγαίναν αφού πριν να αρχίσει λοιπόν η αγάπη, έπρεπε να πάνε την εικόνα πάλι στην Πέρα Παναγιά. Από εκεί την πήραν να την πάνε πάλι. Αφού τη φέρνανε την εικόνα την Πέρα Παναγιά, της φοράγανε και ένα μαύρο βελούδο. Την δίνανε με ένα βελούδο μαύρο, επειδή ήταν πένθυμο, δηλαδή επειδή σταυρώσαν το γιο της. Μετά το βγάζανε, αφού μετά την Ανάσταση, τους το βγάζανε το φόρεμα αυτό το βελούδο το μαύρο. Και παίρνανε την εικόνα, πήγαινε όλος ο κόσμος μαζί και άλλες εικόνες και βγαίνανε λιτανία. Πηγαίναν στην Πέρα Παναγιά να αφήσουν την εικόνα. Πηγαίνοντας για την Πέρα Παναγιά, εκεί στα υψώματα, στον Παντοκράτορο προς τα πάνω, είχαν κάνει τον Εβραίο, εμείς τον λέγαμε Εβραίο, αλλά Ιούδα, ακούς τηλεόραση καμιά φορά και τον λέγανε Ιούδα. Ένα άνθρωπο για κεφάλι του είχαν ένα φλασκί, εδώ ένα τσουβάλι άχυρα και χέρια, κάτι ξύλα από κάτω πόδια. Και του βάζανε κάτι παλιά ρούχα αυτά και τον υπερφέρνανε στο χωριό τη μέρα του Πάσχα. Και αφού περνούσε ο κόσμος εκεί στην Λιτανία, τον είχαν σε ένα ύψωμα πάνω και πήγαινε κάποιος. Τον λέγανε Βασίλαρο τα παλιά χρόνια και του βάζα δυναμίτ. Ένα δυναμίτ τον υπηρετούσε και έπαιρνε δρόμο και έφευγε και έσκαγε αυτός και κόντευε να πιάει και κοντά στον κόσμο τα κομμάτια. Δεν ήταν επικίνδυνο, βρε παιδί, με αυτό το πράγμα τώρα. Αν έσκαγε πιο γρήγορα, κατά λάθος, ξέρω, γινόταν. Τέλος πάντων, πηγαίνανε στην εκκλησία την εικόνα. Και μετά γυρίζανε πάλι σιγά σιγά, πηγαίναν στην εκκλησία πάνω. Τέλειωνε η αγάπη εκκλησία και όλα χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, ο ένας τα λουνού και αυτό ήτανε. Οι 10 κοπέλες αυτή την ημέρα γυρίζανε πάλι από το Μεγάλο Σάββατο και μαζεύανε από το χωριό, από τις οικοκυρές αυγά για να πάρουν σκοινί, για να δέσουν κούνια. Να αγοράσουν το σκοινί γιατί δεν είχαν λεφτά. Ερχόταν να πούμε σε μένα, σε σένα, δώσε με ένα αυγό και θα πάμε στον τάδε, στον μπακάλι. Οι μπακάλιδες τότε στάγανε τα σκοινιά. Να πάρουμε το σκοινί. Και πηγαίνανε και τα αγόρια πάλι μεγάλοι ψάχανε να βρουν ένα δοκάρι χοντρό. Τότε στα δώματα δεν ήταν ταράτσες. Ήταν με χώμα πάνω, χαμηλά τα σπίτια. Και βάζανε 2-3 σημεία, δεν ξέρω. Θυμάμαι εγώ εδώ πιο κάτω, είχε και άλλα που ήμουν μικρή στο χωριό. Βάζανε το δοκάρι από το ένα δώμα στο άλλο στα στενά σοκάκια και το δένανε με το χοντρό σκοινί. Και τις κουνάγανε και λέγανε και τραγούδια. Λέγανε, ας πούμε, σιδερωνάνε το σκοινί και ατσάλι το δοκάρι και εκείνος που την έδεσε να συναντήσει κι άλλη. Και τις κουνάγανε και τι άλλο. Λέγανε άλλο ένα τραγούδι. Σε ευχαριστώ, αυτός που τις κούναγε. Ήταν κάποιος που λέει, σε ευχαριστώ που μας κουνάς, θα στο γνωρίζω χάρη. Θα μπλέξω το στεφάνι σου, όλο μαργαριτάρι. Ή από μαργαριτάρι τώρα, όλο μαργαριτάρι, δεν ξέρω, κάπως έτσι. Τα άλλα δεν τα θυμάμαι τώρα. Όχι, λέγανε κι άλλα, αλλά όχι τέτοια να λένε. Λέγανε, ας πούμε, θέλω να ανέβω στα ψηλά, στα Γιαντονιού το δώμα, να δω για το πουλάκι μου, να αρμενίζει ακόμα και δεν τα θυμάμαι, πολλά τέτοια λέγανε. Και αυτό την κούνια τώρα την έχανε αυτό το έθιμο μέχρι της αναλήψεως. Κάθε Κυριακή δέναν την κούνια και μαζευόντουσαν οι κοπέλες και οι νέοι και κουνιόντουσαν.